Στην ενίσχυση της γυναικείας επιχειρηματικότητας επενδύει η Περιφέρεια Κρήτης μέσω του προγράμματος Grandis, το οποίο υλοποιείται στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Interreg Euro, με τη συνεργασία 9 εταίρων από εισάριθμες χώρες. Στο συμμετοχικό σεμινάριο που έγινε στο Ηράκλειο, έγινε εκτενής ανάλυση στους λόγους που αποτελούν τροχοπέδι στη γυναικεία επιχειρηματικότητα. Διεξάγουμε ένα συμμετοχικό σεμινάριο που έχει σαν στόχο να διερευνήσει, να αναλύσει, να αποκωδικοποιήσει τους λόγους που κρατούν τις γυναίκες επιχειρηματίες πίσω σε αυτούς τους τομείς της μετάβασης, που τους αποτρέπουν από το να έχουν πρόσβαση στα εργαλεία, τα διαθέσιμα, στις χρηματοδοτήσεις, την πληροφορία και την ενημέρωση. Και ο στόχος μας είναι ότι τα αποτελέσματα που θα βγουν από αυτό το συμμετοχικό σεμινάριο θα τα αντιπαραβάλλουμε με τα αντίστοιχα αποτελέσματα των άλλων Ευρωπαίων εταίρων μας, στοχεύοντας στο τέλος να διαμορφώσουμε συγκεκριμένες προτάσεις για το πώς οι περιφερειακές, στρατηγικές και πολιτικές μπορούν πραγματικά να ενισχύσουν και να υποστηρίξουν τις γυναίκες. Γυναίκες επιχειρηματίες οι οποίες θα συζητήσουν την ψηφιακή ανάπτυξη και την πράσινη μετάβαση με στόχο να δημιουργήσουν καλύτερες, κερδοφόρες, βιώσιμες επιχειρήσεις στον τόπο μας. Η γυναίκα έχει μια δύσκολη θέση στο επιχειρήν και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και να αξιοποιήσουμε ό,τι βοήθεια έρθει. Με αυτόν τον τρόπο οι γυναίκες θα μπορούν να αναπτύξουν επιχειρήσεις που θα είναι ανταγωνιστικές, βιώσιμες, χαμηλών ρήπων και εξελιγμένες τεχνολογικά.